Και τα παιδιά δεν είναι ανόητα, δεν είναι διανοητικά καθυστερημένα. Ειδικά τα σημερινά παιδιά. Τα μυαλουδάκια τους πετάνε ευτύχες. Θα καταλάβουν αν φταίει η μαμά ή ο μπαμπάς. Πώς αντιδρούμε εμείς οι γονείς, αν τύχει τα παιδιά μας να βρεθούν σε κάποιο περιστατικό που έχουμε κάποιο καυγά με τον σύζυγό μας, γενικά αν συμβεί κάτι μέσα στο σπίτι το οποίο ενδεχομένως θα ήταν λάθος και δεν θα έπρεπε να είναι παρόντα τα παιδιά μας. Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Από τη στιγμή που οι γονείς συγκρούονται, θα συμβουλεύσουν τα παιδιά να μην συγκρούονται τα ίδια. Τι να συμβουλεύσετε τα παιδιά, ήδη τους δίνετε το παράδειγμα της σύγκρουσης. Και παρόλα αυτά, ναι, θα έρθουν στιγμές που θα υπάρξουν συγκρούσεις. Δεν είναι και τόσο ανόητα τα παιδιά, μην τα υποτιμάτε τόσο πολύ. Θα καταλάβουν ότι και οι γονείς άνθρωποι είναι και αυτοί τσακώνονται. Θα έχετε μια φορά σύγκρουση, 2 φορές σύγκρουση, 3 φορές σύγκρουση, αν όλη η ζωή σας είναι σύγκρουση. Τι θα πείτε στα παιδιά μετά, τι δικαιολογίες. Ο καθένας ξέρει για τον εαυτό του και για την περίπτωση, γιατί συγκρούονται. Ο καθένας ξέρει. Όταν σκοτώνουν τη γονείς, θα συμβουλέψουν μετά τα παιδιά. Αν όμως είναι πρόβλημα ενός γονιού που δημιουργεί πρόβλημα στην οικογένεια, θα συνεχίσουμε να δείχνουμε την αγάπη μας στα παιδιά, χωρίς να κατηγορούμε τον γονιό που παραφέρεται. Και τα παιδιά δεν είναι ανόητα, δεν είναι διανοητικά καθυστερημένα. Ειδικά τα σημερινά παιδιά, τα μυαλουδάκια τους πετάνε ευτύχες. Θα καταλάβουν αν φταίει η μαμά ή ο μπαμπάς. Θα τα βοηθήσετε τα παιδιά αγαπώντας τα ακόμα περισσότερα, όχι εγκεφαλικά, δείχνοντας την αγάπη προς τους άλλους, προς τα παιδιά. Πάντα θα δείχνουμε την αγάπη, όχι να έχουμε αγάπη. Να τη δείχνουμε την αγάπη. Όχι να την έχουμε μέσα στο μυαλό μας. Κανείς δεν θα σας θυμάται όταν πεθάνετε για τις σκέψεις που είχατε, αλλά για τον τρόπο που ζήσατε. Συνεχίστε να αγαπάτε τα παιδιά και να το δείχνετε στην πράξη, χωρίς να κατηγορεί ο ένας γονιός τον άλλο γονιό. Και θα έρθει η ώρα που τα παιδιά θα καταλάβουν. Γιατί δυστυχώς υπάρχουν και περιπτώσεις που και ο γονιός είναι άρρωστος. Μπορεί να έχει ψυχολογικά προβλήματα. Και θα το καταλάβει το παιδί. Ότι δεν το κάνει από κακία ο πατέρας ή δεν το κάνει από κακία η μητέρα. Μπορεί ο γονιός όμως να είναι πραγματικά να μην είναι εντάξει, να έχει βρει ιερωμένο ή ιερωμένη. Θα το καταλάβει το παιδί. Δεν θα ρίξει το λάθος στο φταίξιμο σε εκείνον που δεν φταίει. Κι αν ο άλλος το παρασύρει με χρήματα, με αυτά κάνει ό,τι θέλεις, θα έρθει η ώρα που θα το καταλάβει το παιδί. Μην υποτιμούμε την νοημοσύνη των παιδιών, γιατί μεγαλώνουν και πάγουν και να είναι και παιδιά. Το πρόβλημα είναι οι γονείς και όχι τα παιδιά. Να μην μεγαλώνουν τα παιδιά σε τέτοιες οικογένειες. Όταν συμβαίνουν όμως τέτοια πράγματα, τότε προσευχή, προσευχή, προσευχή. Έχουμε παιδιά τέτοιων οικογενειών που γίνανε άγιοι. Μην νομίζουμε ότι θα χαθούν τα παιδιά τους. Έχουμε ένα σωρό αγίους που μεγαλώσανε σε γονείς που ένας ήταν χριστιανός, ο άλλος ήταν ειδωλολάτρης. Ο άλλος ήταν καλός, ο άλλος ήταν κακός και τα παιδιά γίνανε άγιοι. Δεν θα πάρουμε εμείς το ρόλο του Θεού. Σαν γονείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Από εκεί και μετά, ότι δεν μπορούμε, θα προσευχόμαστε γι' αυτό. Και αν εμείς αγαπάμε τα παιδιά μας, δεν πεθάναμε και ακόμα για τα παιδιά μας ζούμε. Είναι δυνατόν να τα εγκαταλείψει εκείνος που σταυρώθηκε για αυτά τα παιδιά, που έχισε το αίμα του για αυτά τα παιδιά. Θα βρει ο Χριστός τρόπο που δεν μπορούμε να φανταστούμε εμείς να βοηθήσει αυτά τα παιδιά. Έχω γνωρίσει παιδιά δύσκολων οικογενειών που όμως προκόψανε. Γιατί και οι γονείς έχουν δυσκολίες και οι γονείς είναι άνθρωποι, δεν είναι υπεράνθρωποι. Γι' αυτό πρέπει να προσευχόμαστε περισσότερο, γι' αυτό πρέπει να εκκλησιαζόμαστε, να εξομολογιόμαστε, να κοινωνάμε, να ζούμε μέσα στα μυστήρια της Εκκλησίας. Μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ο Απόστολος Παύλος λέει πάντα ισχύω, όλα τα μπορώ. Πώς? Εν το ενδυναμούντι με Χριστό. Με τη δύναμη που μου δίνει ο Χριστός. Όταν αφήνουμε τον Χριστό στην άκρη και παίρνουμε εμείς στη θέση του, θα τα κάνουμε θάλασσα.
Είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα από όσο φανταζόμαστε. Τα μπερδεύουμε, γιατί έχουμε και το μυαλό μπερδεμένο πολλές φορές. Έχει πάψει να είναι απλό το μυαλό μας. Να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό, όχι μόνο πίστη. Να του έχουμε και εμπιστοσύνη. Ξέρει τι κάνει. Πόσα παιδιά τέτοιων οικογενειών δεν γίνανε Άγιοι.